Λοιπόν, γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο, είμαι ο Άγγελος και παίζουμε Steel Brainrot. Έχω 2 τρίλιον. Λοιπόν, τα γκάξε φυτέρα τα θέλω για να κάνω ένα fuse. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει και που θα λέει. Για το fuse εδώ. Εντάξει, θέλω να γκάξε φυτέρα και να γκάξε φυτέρα. Και εδώ θα νομίζω να γκάξε φυτέρα. Ναι. Αν περιμένουμε να γκάξε φυτέρα. Η απολυπιστική κρέμα που σε συνδυασμό κάνει θαύματα εντελώς δωρεάν. Ως χημικός θα ήθελα να προσθέσετε είναι ανάποδα το τάμπλετ μου, δεν ξέρω, είναι ανάποδα. Η μία μπαίνει πρωί και η άλλη βράδυ. Παρ' όλα αυτά, εγώ σας έχω κάνει ένα μοναδικό πακέτο προσφοράς όπου κερδίζετε εντελώς δωρεάν και τον πλάτο την τέλεια απολυπιστική κρέμα για μείωση διπλοσάγωνου και ανόρθωση των ζυγωματικών σας. Και επιπλέον, το πρώτο μου παιδάκι, η πρώτη παρτέκλα ευρεσιτεχνίας από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας, η Gold Book, εντελώς δωρεάν με τις αγορές σας. Είναι γνωστό Βόλαν που παραδοσία του γιόρτης. Λέγονται οι πιο μεγάλες ιστορίες μαζί με εκείνους που απολαμβάνουν να τις ακούν. Αν το παραδοσία του γιόρτης, μεγάλη ιστορία. Γιόρτης, ασφαλώς. Καφέ καπουτσίνο με βελούδινη κρέμα που διαρκεί. Όχι στα άλλα. Πες ναι στη γεύση των Νεσκαφέ καπουτσίνο. Δεν είναι όλες οι κοντόκρεμες ίδιες και η νέα Apple Total είναι 3 φορές πιο αποτελεσματική στην καταπολέμηση της βασικής αιτίας προβλημάτων που μπορούν να αποφευχθούν. Χάρη στην νέα σύνθεση, το 100% των καταναλωτών ενισχύσει την Gangsterfutera. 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 Dio Gangsterfutera. Έκανα τους και έβγαλα αυτό. Λοιπόν, παιδάκια, βοηθήστε για να σας δείξω κάτι μυστικό. Έκανα το γκάξι που ήταν το δεύτερο και μέσα αυτό. Και βγάζει μόνο το δεύτερο. Λοιπόν, στο καλό. Ωραία, λοιπόν. Να συγγνώμη γιατί βαρέθηκα λίγο.
Πάλι μας πει χέστηκα. Να παίξουμε τίποτα, έτσι για να κλείσω το βίντεο. Γεια σας.